Έχουμε εδώ τον Πάνο Τελεβάντον, use the tracks. Αυτό ναι, το μελαμψό αγόρι. Για να δούμε, όλε. Εδώ το Χάρι Βούρκα και εσύ Unlimited. Καλής βίντεο. Κάρμα φωτιά. Να μας τραγουδήσει ο Πάνος για τη Μαρία, το γιατί δεν με θες κυρά μου επειδή είμαι ψαράς. Ο καθηγητής εδώ, άψαρος. Βλέπουμε εδώ τον Πάνο Τελεβάντο uses tracks. Πίσω σου, α! Είμαι πίσω σου, ρε καθηγητή. Να κοροϊδεύει τον καθηγητή γιατί έχει περάσει το σκορ του. Καθηγητή. Να ακούς κανέναν και για τίποτα. Καθηγητή, η γόπα είναι έτοιμη. Καθηγητή, είμαστε στο κολλή σου. Έτσι με πολλά ώρα το καπελί σου ρε, πώς δεν το πιάσεις. 7,5 ευρώ ρε κοπέκι. Χαχά το κόντσο που πάνω. Βλέπουμε εδώ την ισοφάριση από τον Πάνο Τελεβάντο use the tracks. Ο καθηγητής νιώθει την απειλή μέσα στα σκέγια του. Το καλάμι έχει σελώσει κυριολεκτικά. Και ναι, η γόπα είναι γεγονός. Καθηγητή! Λοιπόν! Εδώ ο Χάρης κάνει μια περπιστική προσπάθεια να χάσει ο Πάνος στο ψάρι. Έλα ρε καθηγητή. Για να... Καθηγητή, ναι, στα χέρια σου βλέπουμε. Ο Πάνος Τελεβάντος στην πρώτη του ψαρευτική εξόρμηση έχει κατατροπώσει τον επωνομαζόμενον καθηγητήν. Κατά ακρίβειαν αυτονομαζόμενος αφού μόνος του έχει βγάλει αυτόν τον τίτλο.